Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Σγούς σε ένα ακόμα βίντεο για τη How We Make και σε αυτό το βίντεο θα ασχοληθούμε με το κείμενο του Movie Maker. Το κείμενο του Movie Maker άλλοι το χρησιμοποιούν για μετάφραση σε ξενόγλωσσα βιντεάκια, άλλοι το χρησιμοποιούν για να κάνουν σημειώσεις πάνω στα βίντεο τους και άλλοι για να προσθέσουν στίχους ή αλλιώς lyrics σε μουσικά βίντεο κλιπ. Όπως όμως και να θέλετε να χρησιμοποιήσετε το κείμενο του Movie Maker, πρέπει πρώτα να μάθετε να το εισάγετε σωστά, καθώς και να γνωρίζετε ποιες είναι οι δυνατότητές του. Ας ανοίξουμε το Movie Maker λοιπόν και ας περάσουμε δύο φωτογραφίες που τυχαία έχω επιλέξει συν ένα βιντεάκι για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε. Εάν και εφόσον αυτό είναι το πρώτο κείμενο το οποίο βάζετε μέσα στο βίντεο σας, δεν έχει σημασία που βρίσκεται η κάθετη γραμμή του preview, δηλαδή αυτή εδώ. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να πάτε εδώ και να κάνετε κλικ στην προσθήκη λεζάντας. Κάνοντας αριστερό κλικ λοιπόν πάνω στην προσθήκη λεζάντας, θα σας εμφανιστεί κατευθείαν ένα μήνυμα που λέει εισάγετε κείμενο εδώ πάνω στην preview οθόνη σας και ταυτόχρονα θα σας εμφανιστεί το ίδιο μήνυμα στη γραμμή εργασιών σας. Τώρα το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να πάτε στην preview οθόνη σας και να εισάγετε το μήνυμα το οποίο εσείς επιθυμείτε. Όπως είπα και πριν, δεν έχει σημασία που θα βρίσκεται η κάθετη γραμμή του preview όταν θα βάλετε για πρώτη φορά κείμενο στο βίντεό σας, πολύ απλά γιατί μία από τις δυνατότητες που έχει το κείμενο είναι να μεταφέρετε. Το μεταφέρουμε λοιπόν στο σημείο που εμείς θέλουμε και συνεχίζουμε. Θεωρώ τώρα ότι έχετε παρατηρήσει ότι μας έχει ανοίξει μια καινούργια καρτέλα κειμένου που λέγεται εργαλεία κειμένου με τίτλο μορφή που σας δίνει κάποιες δυνατότητες, αυτές εδώ δηλαδή, για να επεξεργαστείτε το συγκεκριμένο μόνο κείμενο. Αυτή η καρτέλα είναι ορατή μονάχα όταν βρισκόμαστε σε σημείο που υπάρχει κείμενο από κάτω, δηλαδή αν πάμε σε κάποιο άλλο σημείο του βίντεο, παραδείγματος χάρη εδώ, κατευθείαν εξαφανίζεται. Ξαναγυρνάμε λοιπόν πίσω για να δούμε τις υπόλοιπες επιλογές που έχουμε. Καταρχήν, πηγαίνοντας στην preview οθόνη μας, μπορούμε να τσεκάρουμε πάνω στο κείμενο και όταν βγάζει τον σταυρό μπορούμε να το πιάσουμε και να το μεταφέρουμε σε οποιοδήποτε σημείο θέλουμε μέσα στην οθόνη μας. Μπορούμε να κάνουμε αποκοπή και αντιγραφή του κειμένου και κατευθείαν επικόλληση. Αντιγραφή, πηγαίνετε σε κάποιο άλλο σημείο του βίντεο και κάνετε επικόλληση. Σας εμφανίζει το ίδιο κείμενο δηλαδή σε κάποιο άλλο σημείο. Κάνω κατάργηση και επιστρέφω. Μπορείτε να επιλέξετε μία από τις αρκετές γραμματοσειρές που έχει το Movie Maker. Μπορείτε να ελέγξετε το μέγεθος της γραμματοσειράς που έχετε επιλέγοντας μία από τις επιλογές του Movie Maker ή να βάλετε κάποια δικιά σας manual, δηλαδή μπορώ να βάλω 30 μέγεθος, το οποίο δεν υπάρχει. Μπορείτε να την κάνετε τη γραμματοσειρά Bold, Italic, να ελέγξετε το μέγεθος, το χρώμα της γραμματοσειράς, κίτρινο ας πούμε. Αν και εφόσον η γραμματοσειρά σας είναι μεγάλη, μπορείτε να την ανοίξετε και να τη διαμορφώσετε όπως εσείς επιθυμείτε. Μπορείτε να την κάνετε διαφανή, να φαίνεται πιο ελαφρά στο βίντεο ή πολύ έντονα. Μπορείτε να τη στοιχίσετε στο κέντρο δεξιά αριστερά. Η επεξεργασία κειμένου είναι κάτι το οποίο δεν είναι κάτι το οποίο χρειάζεστε. Μπορείτε να πατήσετε πάνω στην επεξεργασία κειμένου ή μπορείτε απλά να πάτε στην preview οθόνη σας και να κάνετε κλικ πάνω στο κείμενο. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Το χρώμα φόντου είναι κάτι το οποίο στην περίπτωσή μας δεν είναι ανοιχτό λόγω του ότι δεν έχουμε κάποιο φόντο από πίσω, έχουμε μια φωτογραφία. Αν και εφόσον αλλάζαμε το χρώμα θα καλύπταμε τη φωτογραφία. Ωστόσο είναι κάτι το οποίο ενδεχομένως να το χρησιμοποιήσετε εάν και εφόσον πηγαίνοντας στην κεντρική επιλέξετε να βάλετε αντί για λεζάντα προσθήκη τίτλου. Σε αυτή την περίπτωση το Movie Maker σας δημιουργεί ένα κλιπάκι με ένα φόντο μαύρο από πίσω, το οποίο μπορείτε εσείς κάλλιστα να το αλλάξετε, να βάλετε κάποιο άλλο χρώμα. Σβήνω το κλιπάκι, δεν νομίζω ότι το χρειαζόμαστε.
Εδώ τώρα έχουμε δύο βασικές λειτουργίες του Movie Maker, το χρόνο έναρξης και τη διάρκεια του κειμένου, οι οποίες θα τις χρησιμοποιήσετε αυτές τις λειτουργίες πάρα πολύ αν και εφόσον φτιάχνετε μουσικά βιντεάκια, βίντεο κλιπ δηλαδή και θέλετε να βάλετε στίχους. Τι ακριβώς γίνεται? Τσεκάροντας πάνω στο κείμενό μας, αυτή τη στιγμή βλέπουμε ότι ο χρόνος έναρξης είναι στα 0,00 second, που σημαίνει ότι ξεκινάει το κείμενο να εμφανίζεται κατευθείαν με το που μπαίνει και το κλιπάκι του βίντεο. Εάν και εφόσον με τα βελάκια του Movie Maker αρχίσουμε να το αυξάνουμε, πηγαίνοντας πίσω το βίντεο θα δούμε ότι ξεκινάει το κείμενο να παίζει λίγο αργότερα. Το Movie Maker ανεβάζει κατά 0,03 second με τα βελάκια, ωστόσο όμως μπορείτε να τα κάνετε και manual, δηλαδή ας πούμε μπορείτε να το αλλάξετε αυτό σε 0,50. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ βασικό, διότι ο ερμηνευτής του τραγουδιού που μπορεί να βάλετε στο βιντεάκι σας μπορεί μέσα σε ένα δευτερόλεπτο να πει και δύο διαφορετικές προτάσεις που θα πρέπει να τις ξεχωρίσετε και να τις βάλετε διαφορετικά μέσα στο βίντεό σας. Και μετά έχουμε τη διάρκεια του κειμένου, δηλαδή πόσο θα εμφανίζεται στο βίντεό σας το κείμενο. Αυτή τη στιγμή είναι στα 7 δευτερόλεπτα, ωστόσο όμως μπορείτε να το κάνετε από 1 έως 30 ή manual να το κάνετε όσο εσείς νομίζετε, ακόμα και κάτω από 1 δευτερόλεπτο, δηλαδή μπορείτε να το κάνετε 0,50 second. Όπως βλέπετε εδώ πέρα έχει μειωθεί πάρα πολύ ο χρόνος του και αν το παίξουμε το βίντεο θα δείτε ότι εμφανίζεται για μερικά κλάσματα του δευτερολέπτου. Όταν θα δουλεύετε μουσικά βιντεάκια και επειδή οι χρόνοι θα είναι πάντα αρκετά μικροί όπως εδώ, είναι καλό να ανοίγετε την επιφάνεια εργασία, τη γραμμή εργασίας σας από αυτό εδώ το σημείο όσο το δυνατόν περισσότερο γίνεται. Αυτό θα σας βοηθάει να βάζετε τους στίχους ακριβώς στο σωστό σημείο με μεγάλη ακρίβεια. Εάν και εφόσον την έχετε πάρα πολύ μικρή, το κείμενο θα φαίνεται σαν μια απλή γραμμούλα, θα είναι πάρα πολύ δύσκολο να το κεντράρετε και να το βάλετε στο ακριβώς σωστό σημείο σε σχέση με το μουσικό κομμάτι που ακούτε. Επαναφέρω λοιπόν τη γραμμή εργασίας μου στο μέγιστο σημείο για να μπορώ να δουλέψω καλύτερα και περνάω στο κομμάτι του εφέ. Το εφέ ουσιαστικά είναι διάφοροι τρόποι που μας δίνει το Movie Maker ώστε να εμφανίζεται το συγκεκριμένο κείμενο το οποίο έχουμε γράψει. Έχουμε μια ποικιλία, πηγαίνοντας το ποντίκι μας πάνω σε κάθε μία από αυτές τις επιλογές μπορούμε στην preview οθόνη μας να δούμε πώς ακριβώς θα φαίνεται. Τελειώνοντας λοιπόν με το κείμενο και για να περάσουμε στους στίχους, θα σας δείξω άλλη μια δυνατότητα την οποία έχετε όσο αφορά το κείμενο. Θα πάω σε ένα άλλο σημείο του βίντεο, θα προσθέσω ακόμα μια λεζάντα η οποία τυχαία θα την ονομάσω Sleeping Cat. Έχω πάλι τις ίδιες επιλογές, μπορώ να ελέγξω το χρόνο έναρξης και τη διάρκεια του κειμένου. Το έκανα ένα δευτερόλεπτο, το μετέφερα ακριβώς εκεί που ήθελα και η λειτουργία την οποία ήθελα να σας δείξω είναι ότι κάνοντας δεξί κλικ πάνω στους υπότιτλους μπορείτε να κάνετε επιλογή όλων και να τους μεταφέρετε ακριβώς με το ίδιο κενό που έχουν ανάμεσά τους σε κάποιο άλλο σημείο, συν βέβαια όποιες άλλες ρυθμίσεις έχετε κάνει μεμονωμένα σε κάθε κείμενο από αυτά. Είναι πάρα πολύ βασικό το συγκεκριμένο, διότι μπορεί να έχετε ξεκινήσει να βάζετε υπότιτλους σε ένα μουσικό κομμάτι και στην πορεία να διαπιστώσετε ότι θέλετε να ξεκινάει λίγο πιο αργά, οπότε θα πρέπει όλοι οι στίχοι να μεταφερθούν λίγο πιο αριστερά ή λίγο πιο δεξιά. Εάν και εφόσον
δεν είχατε τη δυνατότητα να τους μεταφέρετε μαζί, θα έπρεπε ξανά από την αρχή να ξαναρχίσετε να περνάτε έναν τους στίχους για να τους βάλετε στη σωστή θέση. Έχω νομίζω εξαντλήσει το θέμα κείμενο. Ας πάμε λοιπόν τώρα να δούμε πώς όλα αυτά που είδαμε και μπορούμε να κάνουμε με το κείμενο θα τα κάνουμε πράξη σε συνδυασμό με ένα μουσικό κομμάτι. Κλείνω λοιπόν αυτό το project και ανοίγω ένα project το οποίο ήδη έχω επεξεργαστεί για να σας δείξω το αποτέλεσμα και τη διαδικασία επεξεργασίας ενός μουσικού κομματιού. Σε αυτό το σημείο θα αφήσω να παίξει το βίντεο και αμέσως μετά θα σας εξηγήσω τη διαδικασία που ακολούθησα για να βάλω τους στίχους, τους οποίους θα τους δείτε σε αυτό εδώ το σημείο. Βεβαίως όποια απόκληση υπάρχει στον ήχο σε σχέση με τους στίχους δεν οφείλεται στο Movie Maker ή σε λανθασμένη τοποθέτηση των στίχων. Έχει να κάνει απλά με το πρόγραμμα καταγραφής βίντεο που χρησιμοποιώ και τον επεξεργαστή του συστήματός μου. Αυτό λοιπόν ήταν ένα τυπικό βιντεάκι το οποίο περιέχει μία φωτογραφία, αυτή είναι εδώ, την οποία τσεκάροντας την πάνω και πηγαίνοντας στην επεξεργασία θα δούμε ότι την έχω βάλει να παίζει για 25 δευτερόλεπτα. Θα μπορούσα να τη βάλω και περισσότερο. Να παίζει για λίγο περισσότερη ώρα δηλαδή. Αμέσως μετά η δεύτερη δουλειά που έκανα ήταν να βάλω την μουσική, η οποία μουσική στο Movie Maker παίζει για όση διάρκεια ουσιαστικά παίζει το βίντεο. Δηλαδή το βίντεο μου σταματάει εδώ πέρα, εδώ σε αυτό το σημείο σταματάει και η μουσική. Εάν και εφόσον επεκτείνω το βίντεο μου θα συνεχίσει και ακόμα περισσότερο να παίζει μουσική μέχρι να τελειώσει το κομμάτι. Και από εκεί και πέρα ξεκίνησα να βάζω τους στίχους αφού είχα τελειώσει με το βίντεο και τη μουσική, ακούγοντας σιγά σιγά το κομμάτι και βάζοντας τον στίχο ακριβώς στο σημείο το οποίο έπρεπε να μπει. Τσεκάροντας πάνω στον στίχο έχετε τον χρόνο έναρξης που ξεκινάει να εμφανίζεται στην οθόνη σας και στο συγκεκριμένο κλιπάκι το οποίο παίζει εκείνη τη στιγμή, καθώς και τη διάρκεια του. Εάν δούμε λίγο πιο κάτω υπάρχουν κάποιοι στίχοι οι οποίοι έχουν διαφορετική διάρκεια απλά γιατί ο καλλιτέχνης τραβάει λίγο περισσότερο τη φωνή του. Σε έναν συγκεκριμένο στίχο ο οποίος φαίνεται εδώ του έχω βάλει διαφορετικό εφέ από ότι το κλασικό, του έχω κάνει πολύ πιο μεγάλα τα γράμματα με αποτέλεσμα να δημιουργείται αυτό εδώ το εφέ το οποίο βλέπετε εσείς αυτή τη στιγμή στο βίντεο. Αν υποθέσουμε ότι σε αυτό το σημείο συνέχιζα να βάζω και τους υπόλοιπους στίχους στο μουσικό κομμάτι το οποίο ακούμε, η διαδικασία θα ήταν η εξής. Θα έβαζα το βίντεο να παίξει, θα τσέκαρα λίγο μετά τον τελευταίο στίχο πάνω στο βίντεο, θα πάταγα το πλήκτρο προσθήκη λεζάντας, θα έβαζα το στίχο,
Θα τον μετέφερα ακριβώς στο σωστό σημείο ώστε να, ή τουλάχιστον στο πιο κοντινό σημείο, ώστε να ακούγεται σωστά σε σχέση με το τραγούδι, και εφόσον θα το είχα φέρει πάρα πολύ κοντά, εάν και εφόσον δεν ήμουν ακριβώς, τις μικροδιαφορές θα τις έβρισκα με τον χρόνο έναρξης, δηλαδή θα το πήγαινα λίγο πιο πίσω ή λίγο πιο μπροστά, ώστε να πετύχω ακριβώς το σημείο. Όπως είπαμε και πριν, μπορούμε να επιλέξουμε και manual, να κάνουμε αυτή τη διαδικασία, να βάλουμε ακριβώς δηλαδή με ακρίβεια πάρα πολύ μεγάλη το σημείο το οποίο θέλουμε να μπαίνει ο στίχος, και από εκεί και πέρα θα έφτιαχνα και τη διάρκεια του έτσι ώστε να εμφανίζεται όσο ακριβώς ακούγεται κιόλας από το καλλιτέχνη. Βάζω τυχαία εγώ ένα δευτερόλεπτο. Αυτή λοιπόν είναι η διαδικασία. Αυτή τη διαδικασία θα ακολουθήσετε για όλους τους στίχους του κομματιού. Περαιτέρω αλλαγές πάνω στο κείμενο τις είδαμε πριν, το τι μπορείτε να κάνετε, δηλαδή αν τσεκάρετε πάνω στο κείμενο μπορείτε να το βάλετε να μπαίνει με διαφορετικό τρόπο. Βλέποντας το βίντεο φαίνεται η διαφορά στον τρόπο που μπαίνει. Όπως είπαμε, μπορούμε να αλλάξουμε διάφορα πράγματα, μέγεθος και όλα τα σχετικά. Φαινομενικά ίσως να σας φαίνεται πάρα πολύ εύκολο το γεγονός ότι μπαίνουν οι στίχοι με μία μόνο φωτογραφία. Είναι το ίδιο εύκολο με το να είχα αντί μιας φωτογραφίας ένα ολόκληρο κομμάτι βίντεο. Το δύσκολο είναι σε άλλο σημείο και θα εξηγήσω αμέσως το πού. Για να αφαιρέσω αυτόν τον στίχο τον οποίο μόλις έβαλα, θα τσεκάρω πάνω στο βίντεο, θα πάω στην επεξεργασία και θα το κάνω 25 δευτερόλεπτα όσο ακριβώς ήταν πριν. Θα αφαιρέσω το τελευταίο στίχο και θα προσθέσω κάτι το οποίο χρησιμοποιούν σαν επιλογή κάποιοι άλλοι για στίχους, δηλαδή να βάλουν πάνω στην ίδια τη φωτογραφία το στίχο. Προσθέτω λοιπόν μια ακόμα φωτογραφία η οποία είχε ακριβώς πάνω της τον στίχο. Μπορώ να επιλέξω να έχει και κάποιο συγκεκριμένο εφέ κίνηση σε αυτή τη φωτογραφία, ώστε να το κάνει λιγάκι πιο εντυπωσιακό, και το αποτέλεσμα είναι αυτό. Φυσικά σε αυτήν την περίπτωση το πράγμα αρχίζει και δυσκολεύει λιγάκι, διότι θα πρέπει να φτιάχνετε και το στίχο και την εικόνα παράλληλα. Ενώ αυτό που σας είπα πριν είναι ότι κανονικά φτιάχνετε πρώτα το βίντεο, φτιάχνετε ακριβώς μετά τη μουσική και μετά στο τέλος προσθέτετε το στίχο. Σε αυτήν εδώ την περίπτωση θα πρέπει να βάλετε παράλληλα, να φτιάχνετε παράλληλα δηλαδή το βίντεο σας, να προσθέτετε εικόνες οι οποίες θα έχουν τον στίχο επάνω, και σε κάποια σημεία τα οποία θέλετε ο στίχος να μπαίνει από το Movie Maker να τον προσθέτετε παράλληλα. Βεβαίως έχετε και την επιλογή να χρησιμοποιήσετε μόνο φωτογραφίες με στίχους, που σε αυτή την περίπτωση θα καταργήσετε όλους τους στίχους τους οποίους έχουμε εδώ. Δεν χρειάζεται να έχετε στίχους μέσω του Movie Maker και θα κάνετε την ίδια δουλειά με τις εικόνες. Δηλαδή πηγαίνοντας στις εικόνες θα πηγαίνετε στην επεξεργασία και θα επιλέγετε την διάρκεια που θέλει να παίζει η φωτογραφία, ώστε να συγχρονίζεται με τη μουσική και να εμφανίζεται κάθε φωτογραφία με διαφορετικό στίχο,
Αλλά σε αυτή την περίπτωση νομίζω ότι θα πρέπει να χρησιμοποιήσετε και ένα πρόγραμμα επεξεργασίας εικόνας, θα πρέπει να ακούτε τη μουσική, να περνάτε τους στίχους μέσα στη φωτογραφία και μετά τη φωτογραφία στο Movie Maker. Θεωρώ ότι παραγίνεται με πολύπλοκη η διαδικασία. Νομίζω ότι ο τρόπος που σας έδειξα είναι αρκετά πιο εύκολος. Άλλη μια επιλογή που έχετε για την περίπτωση που το μουσικό κομμάτι το οποίο έχετε φτιάξει ή θέλετε να φτιάξετε υπάρχει και δεύτερη φωνή, και επειδή δεν μπορείτε να βάλετε τον έναν στίχο πάνω στον άλλον, δηλαδή να εμφανίζονται δύο στίχοι πάνω στην ίδια εικόνα, αυτό που μπορείτε να κάνετε είναι να περάσετε τους στίχους της πρώτης φωνής στο βίντεο σας, να το αποθηκεύσετε σαν ταινία AVI στην τελική του δηλαδή μορφή, από εδώ αποθήκευση ταινίας, κάτι το οποίο εγώ έχω ήδη κάνει. Κλείνω λοιπόν και αυτό εδώ το project και ανοίγω το project το οποίο έχω σώσει σαν ταινία AVI με το Movie Maker. Το Movie Maker πλέον δεν αναγνωρίζει τους στίχους, οι οποίοι βεβαίως υπάρχουν μέσα στο βίντεο, και σε αυτό το σημείο εμείς μπορούμε να βάλουμε την δεύτερη φωνή, δηλαδή να πάμε πάλι στη λεζάντα, να κάνουμε προσθήκη λεζάντας, κείμενο, να το βάλουμε το κείμενο σε ένα άλλο σημείο το οποίο εμείς επιθυμούμε, και από εκεί και πέρα παίζοντας το βίντεο να εμφανίζονται παράλληλα και οι δύο στίχοι, οι δύο φωνές τις οποίες έχουμε μέσα στο μουσικό κομμάτι το οποίο φτιάχνουμε. Βεβαίως η διαδικασία είναι πάλι η ίδια, τσεκάρουμε πάλι πάνω στο κείμενό μας, πηγαίνουμε στη μορφή, επιλέγουμε πάλι το χρόνο έναρξης, τη διάρκεια κειμένου. Η διαδικασία είναι η ίδια, είναι σχετικά εύκολη και νομίζω ότι το μεγαλύτερο μυστικό όσο αφορά τους στίχους, τα lyrics στο Movie Maker είναι αυτά τα δύο, δηλαδή ο χρόνος έναρξης και η διάρκεια του κειμένου. Αυτά λοιπόν είχα να σας πω όσο αφορά τους στίχους και το κείμενο του Movie Maker. Εάν και εφόσον έχετε οποιαδήποτε απορία μπορείτε να με ρωτήσετε στο κανάλι, θα χαρώ να σας βοηθήσω. Ελπίζω να ήταν κατατοπιστικό το βίντεο. Είναι πολύ σημαντικό για μένα να κάνετε like στο βίντεο αν και εφόσον σας άρεσε. Αυτά λοιπόν για απόψε. Ζγού από How We Make. Καλό σας βράδυ.